Ήταν το δεύτερο παιχνίδι συνεχόμενο στην έδρα μας. Ακόμα ένα παιχνίδι, θα έλεγα, με μεγάλη επικινδυνότητα και υψηλό επίπεδο, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα και μια ομάδα η οποία τον τελευταίο καιρό είναι, θα έλεγα, φορμαρισμένη. Και αυτό το δείχνει και η αγωνιστική εικόνα που έχει ο ΠΑΣ Γιάννενα, αλλά και τα αποτελέσματα φυσικά και η θέση την οποία βρίσκεται. Εμείς προετοιμαστήκαμε όσο γινόταν καλύτερα, μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, γιατί και με το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ Β και το παιχνίδι με τον ΠΑΣ, η ομάδα μας είχε μια μέρα λιγότερη από τους αντιπάλους. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό από πλευράς αποκατάστασης και ετοιμασίας παιχνιδιού. Αλλά επειδή έχω ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι καλοί δέκτες, ποδοσφαιριστές οι οποίοι γυαλίζει το μάτι τους, παιδιά τα οποία ξέρουν τι θέλουν και τι ζητάνε, είναι πιο εύκολα για το επιτελείο, για μας, να ετοιμαζόμαστε για ένα παιχνίδι. Σήμερα, όπως είπα και πριν, ήταν ένα παιχνίδι υψηλό επίπεδο, αγωνιστικά και με ειδικές συνθήκες καιρικές. Θα έλεγα ότι κάναμε ένα πάρα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο, με αποτέλεσμα η ομάδα μας να πάρει ένα σκορ για να μπορεί στο δεύτερο ημίχρονο να το διαχειριστεί. Γιατί εδώ λίγο πρέπει να κοιτάξουμε λίγο και τις δυνάμεις μας, τις αντοχές μας και να διαχειριζόμαστε και ένα ρόστερ το οποίο είναι σχετικά μικρό. Θα έλεγα ότι το κάναμε πολύ καλά. Όλα τα παιδιά ανταποκριθήκανε. Κάναμε πολλές φάσεις, κάναμε γκολ. Στο δεύτερο ημίχρονο ήταν λογικό αντίπαλος να πιέσει και ιδιαίτερα μετά το 3-0. Γενικά πήγαμε πάρα πολύ καλά. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τα παιδιά. Δεν έχουμε την πολυτέλεια και το περιθώριο να μένουμε σε αυτό. Χαιρόμαστε σήμερα που αύριο ετοιμαζόμαστε για το επόμενο παιχνίδι που είναι εξίσου δύσκολο μέσα στην Καβάλα. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο, ο οποίος σήμερα, παρότι ήταν δύσκολες οι καιρικές συνθήκες, ανταποκρίθηκε, ήταν εδώ και πραγματικά παίζει σημαντικό ρόλο στην ομάδα μας. Και στον ΠΑΣ Γιάννενα συγχαρητήρια, γιατί πραγματικά έχει μια καλή ομάδα. Και έτσι να είναι όλα μας τα παιχνίδια φέτος, να είναι παιχνίδια τα οποία ανάμεσα σε δύο ομάδες ποιοτικές και ο μόνος στόχος είναι μέσα από αυτή τη διαδικασία ο καθένας να πάρει το αποτέλεσμα που το αναλογεί και δικαιούται. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε κάτι με αρμονία, γιατί οι μέρες δεν είναι πολλές για να μπορούμε να περνάμε πράγματα. Θέλει σιγά σιγά, αρμονικά που λένε, να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μια φιλοσοφία ώστε αυτή η ομάδα πραγματικά να μπορεί να διακρίνεται ή να μπορεί να παίζει το ποδόσφαιρο το οποίο μπορούμε να παίξουμε σαν ομάδα, είτε εντός είτε εκτός, ανεξαρτήτου αποτελέσματος.